Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται και στο θέατρο. Λοιπόν, υπάρχει μια γενικότερη ανησυχία στον χώρο της τέχνης. Είναι λογικό, διότι από τα πρώτα μέτρα που εφαρμόστηκαν για τους ανεμβολιαστούς είναι να μην εισέρχονται σε χώρους όπως το θέατρο, ο κινηματογράφος. Κάποιοι λοιπόν αντιδρούν. Όμως, τη μεγαλύτερη αντίδραση προκάλεσε η απόφαση του ηθοποιού Άρη Σερβετάλη να αποχωρήσει από την παράσταση στην οποία πρωταγωνιστούσε, διαμαρτυρόμενος για τον αποκλεισμό των μη εμβολιασμένων. Θα δούμε σε λίγο τι λένε οι συναδελφοί του. Θα συνδεθούμε με το Control. Η Πόπη Παπαδοπούλου θα μας πει περισσότερα. Πόπη. Ο Άρης Σερβετάλης, Τατιάνα, όπως είπες και εσύ, αποχώρησε από την παράσταση «Ρινόκερος» του Γιάννη Κακλέα, όπου πρωταγωνιστούσε επειδή δεν ήθελε να εμφανίζεται σε μια παράσταση που απευθύνεται μόνο σε θεατές που είναι εμβολιασμένοι. Σύμφωνα λοιπόν με τα τωρινά μέτρα της κυβέρνησης, η είσοδος στα θέατρα και στους κινηματογράφους επιτρέπεται μόνο με πιστοποιητικό εμβολιασμού. Ο ηθοποιός λοιπόν είχε εξηγήσει το σκεπτικό του ότι η τέχνη είναι για όλους, ότι δεν θα πρέπει να γίνεται διαχωρισμός στους ανθρώπους ανάμεσα σε εμβολιασμένους και ανεμβολίαστους και μάλιστα για την πρόθεσή του αυτή είχε ενημερώσει την παραγωγή από το καλοκαίρι. Συγκεκριμένα η συνάδελφος, η Βίκη Χατζή, μίλησε με άνθρωπο της παραγωγής, ο οποίος της εξήγησε ότι ο ηθοποιός είχε ενημερώσει για την πρόθεσή του ότι εάν λαμβάνονταν τέτοια μέτρα, θα αποχωρούσε. Από την άλλη, είναι σφοδρή η αντίδραση των συναδέλφων του, οι οποίοι κάνουν λόγο ότι ο ηθοποιός είναι ο ίδιος ανεμβολίαστος, καλοπληρωμένος, ότι δεν σκέφτηκε τους άλλους ηθοποιούς που ουσιαστικά θα μείνουν χωρίς δουλειά σε μια τέτοια δύσκολη περίοδο. Πόπη, μιλάμε για ένα θείασο 20 ηθοποιών, που ο Σερβετάλης είναι ο μόνος που δεν είναι εμβολιασμένος. Ακριβώς. Μιλάμε για μια παράσταση η οποία αυτή τη στιγμή κινδυνεύει να κατέβει και να μείνουν οι υπόλοιποι, όχι μόνο οι υπόλοιποι 19 ηθοποιοί χωρίς δουλειά. Σε μια παράσταση δεν συμμετέχουν μόνο ηθοποιοί. Συμμετέχει πλήθος κόσμου. Ταξιθέτες, άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται στο θέατρο. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν είπε ότι εγώ αντιτίθεμαι σε αυτή την απόφαση. Αρνείται να συμμετάσχει πλέον στην παράσταση που είναι ο ίδιος πρωταγωνιστής. Και θέτει σε κίνδυνο τις δουλειές όλων με την απόφαση του αυτή. Αυτή είναι η αντίδραση των συναδέλφων του. Πάμε να δούμε το βίντεο. Δεν θέλει να παίζει μόνο για εμβολιασμένους θεατές και προτίμησε να αποχωρήσει. Υπάρχει μια φωνή που είναι η συνείδηση, που σου λέει κάποια πράγματα, σου μιλάει. Η τέχνη είναι για όλους και γι' αυτό το λόγο ο πρωταγωνιστής της παράστασης «Ρινόκερος», Άρης Σερβετάλης, αντιδρώντας τα νέα μέτρα κατά της πανδημίας, τα οποία αποκλείουν τους ανεμβολίαστους από τα θέατρα, όπου έως τώρα έμπαιναν με rapid test, αποχώρησε από το θεατρικό σχήμα. Ο «Ρινόκερος» είναι ένα έργο του Ευγένιου Ιονέσκο. Ουσιαστικά έχει να κάνει με μια κοινωνία, όπου σιγά σιγά οι άνθρωποι αυτής της κοινωνίας διαμορφώνονται, μεταμορφώνονται σε ρινόκερους. Δηλαδή υπάρχει μια αποκτήνωση της κοινωνίας. Η παράσταση, την οποία σκηνοθέτησε ο Γιάννης Κακλέας, έριξε αυλαία, ενώ άγνωστο παραμένει μέχρι στιγμής αν θα συνεχιστεί με άλλο πρωταγωνιστή ή αν θα σταματήσει τελείως. Εκεί είναι όλο το ενδιαφέρον, ας πούμε. Πώς θα μπω στη διαδικασία σε αυτά τα διλήμματα και σε αυτά τα μονοπάτια, τι τοποθέτηση θα πάρω, τι θέση θα πάρω. Η απόφαση του ηθοποιού έχει προκαλέσει πλήθος αντιδράσεων από τους συναδέλφους του. Τον εκτιμώ πάρα πολύ. Εγώ νομίζω ότι έχω κάνει τη δήλωση αυτή πολύ νωρίτερα, ότι πραγματικά δεν μπορώ να παίζω για θεατές μόνο που είναι εμβολιασμένοι. Με την έννοια ότι όταν ανεβαίνω στο λεωφορείο, όταν μπαίνω στην εκκλησία, όταν μπαίνω στο κρεοπολείο, γιατί είναι πρόβλημα να μπουν στο θέατρο. Το να βλάψει το ταμείο το θεάτρο. Το καταλαβαίνω αυτό το νέο μέτρο. Αλλά ιδεολογικά κάποιος να σηκωθεί να φύγει. Γιατί να φύγει, επειδή οι ανεμβολίαστοι προφανώς δεν θέλουν και οι ανεμβολίαστοι να πούν στο θέατρο. Αυτό είναι κάποια μέτρα που ελήφθησαν, δίκαια ή άδικα. Είναι ο μόνος τρόπος, κατά τη γνώμη των ειδικών, των γιατρών, να λάβουν τα μέτρα τους και να αντιμετωπιστεί ένα πρόβλημα το οποίο είναι παγκόσμιο. Έχω χάσει.
χάσει 3 φίλους, παιδικούς μου φίλους στη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι δεν εμβολιαστήκαν για θρησκευτικούς λόγους και το πληρώσανε. Οι επιλογές μας στη ζωή έχουν συνέπεια, όλες οι επιλογές μας. Ο Σερβετάλης, ο μόνος ανεμβολίαστος ανάμεσα σε 20 ανθρώπους που εργάζονται στην παράσταση Ειρηνόκερος, αποφάσισε να μην συνεχίσει τις παραστάσεις στο θέατρο Κιβωτός, γιατί δεν θέλει να παίζει μόνο σε εμβολιασμένους. Η παραγωγή, προς τιμήν της και χίλια μπράβο, του πρότεινε να συνεχίσει τις παραστάσεις μέχρι αρχές Ιανουαρίου και στη συνέχεια η παράσταση να κατέβει, δεσμευόμενη ότι θα πληρώσει τους ηθοποιούς κανονικά μέχρι τη λήξη της θεατρικής σεζόν. Ο καλοπληρωμένος συνάδελφος αρνήθηκε και πάλι. Ηθοποιοί, τεχνικοί, ταξιθέτριες, καθαριστές, ταμείας θα μείνουν όλοι άνεργοι. Δεν έχουμε ελπίδα. Δεν περίμενα ότι κάποιος ηθοποιός θα σταματήσει μια παράσταση αγνοώντας ότι δουλεύουν και άλλοι άνθρωποι εκεί. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένας άνθρωπος που λέει ότι είναι τόσο μέσα στην πίστη δεν σκέπτεται ότι οι άλλοι άνθρωποι θα μείνουν χωρίς δουλειά. Στο Άγιον Όρος υπάρχει ένας αποκλεισμός εδώ και αιώνες που απαγορεύει από τις γυναίκες να εισέλθουν σε έδαφος της πατρίδας μας. Δεν είδα ποτέ καμία δήλωση που να λέει ότι εγώ δεν θα ξαναπάω εκεί πέρα μέχρι να έρθει ο αποκλεισμός των γυναικών. Ο καθένας κάνει ό,τι νομίζει και κρίνεται για αυτά που πράττει. Αλακάρτ όμως δικαιώματα και αλακάρτ αντίδραση για την ελευθερία δεν υπάρχει. Σε παλαιότερη συνέντευξή του, ο γνωστός ηθοποιός είχε δηλώσει σχετικά με το εμβόλιο κατά του κορονοϊού. «Είμαι πολύ επιφυλακτικός, επειδή διαφημίζεται σαν σωτήρας και νομίζω πως θα είμαι από τους τελευταίους που θα το κάνουν». «Ξεκινάς από τον Πειραιά και πας με το βαπόρι στη Χίο. Από εκεί με καίκι στη Σμύρνη. Διασχίζεις μοτοστόπ την Τουρκία». Παρά το γεγονός ότι ο Άρης Σερβετάλης ήταν περιζήτητος μετά τη συμμετοχή του στο σύριαλ «Είσαι το τέρι μου», τα τελευταία χρόνια έχει αποτραβηχτεί από τα φώτα της δημοσιότητας, αναζητώντας τη λύτρωση στην πίστη του στο Θεό. Μέσα από τη σύζυγό μου που είχε γνωρίσει ήδη αυτόν τον μοναχό, ήταν ο πνευματικός της, και εγώ είδε ότι βίωνα ένα αδιέξοδο και το ζήτησα από μόνος μου να πάω να τον συναντήσω. Και εκεί η πρώτη φράση που μου είπε, και νομίζω θα μου μείνει πάντοτε, είναι ότι αυτή η σχέση που θα δημιουργήσουμε δεν είναι εφήμερη. Είναι αιώνια. Εγώ τότε δεν μπορούσα να την καταλάβω. Τώρα αισθάνομαι αυτή τη σχέση που δημιουργείται στα μέλη της Εκκλησίας. Αλλά και ο ηθοποιός Αλέξανδρος Μπουρδούμης, με ανάρτησή του στο διαδίκτυο, κατακεράυνωσε τον Άρη Σερβετάλη, Πόπη Παπαδοπούλου. Ακριβώς, Τατιάνα. Στυλιτεύει λοιπόν την απόφασή του να αποχωρήσει. Δικαίωμά σου να εμβολιαστείς ή να μην εμβολιαστείς. Δεν θες να παίζεις μόνο για εμβολιασμένους και αυτό είναι δικαίωμά σου. Έχεις ενημερώσει την παραγωγή σχετικά και εκείνη πετάει την μπάλα στην εξέδρα. Προφανώς για να μην χάσει τον πρωταγωνιστή της. Και δεν φροντίζει να έχει αντικαταστάτη. Πώς να αντικαταστήσεις τον Άρη Σερβετάλη στο ελληνικό θέατρο και να έχεις την ανταποδοτικότητα στο ταμείο? Ας μη γελιόμαστε, δικαίωμά της. Τόσα χρόνια που είμαστε χωρίς συλλογικές συμβάσεις εργασίας, δεν κατεβάζεις παραστάσεις. Όμως δεν βλέπω να έχεις την ίδια ευαισθησία, ίσως γιατί ο πνευματικός σου δεν σου έδωσε το δικαίωμα να το κάνεις. Οι συνάδελφοί σου, οι εργαζόμενοι στο θέατρο, μένουν στην ανεργία. Είχαν δικαίωμα να ξέρουν τις προθέσεις σου. Και καταλήγει, το καλοκαίρι έπαιζες ανεμβολίαστος και πάλι αποτύχει, ή θέλημα του Θεού, δεν σταμάτησαν οι παραστάσεις. Τελικά, με κάθε σεβασμό στο πρόσωπο και την καλλιτεχνική σου αξία, πολλά δικαιώματα μαζεύτηκαν, αγαπημένε Άρη Σερβετάλη, και ίσως το δικαίωμα της εργασίας να είναι το πιο ιερό. Μάλιστα. Πολλές, πάρα πολλές αντιδράσεις, Πόπη. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Τώρα, θα έρθει κοντά μας